Και θα πάμε στη δική σας καλημέρα για σήμερα Παρασκευή, που είναι θεραπευτική. Θεραπευτικότατη. Λοιπόν, καλωσορίζουμε τη θερμή μας καλημέρα από Θεσσαλονίκη στην Αθήνα, στην πανέμορφη και πολυταλαντούχα Μαρία Μάργαρη. Καλημέρα. Καλημέρα και από μένα. Γεια σας. Καλή σου μέρα, Μαρία. Θα μιλάμε στον ελληνικό φυσικά. Χρειαζόμαστε σίγουρα ένα group therapy, γιατί αν δεν έχουμε το group therapy, το επόμενο βήμα είναι τα χάπια και η ιατρική αγωγή. Οπότε για να το αποφύγουμε τα χάπια, λοιπόν, το χρειαζόμαστε, νομίζω, ναι. Πάντως, το συγκεκριμένο θέμα, πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι να το διαχειριστείς στη σκηνή, και με την έννοια του μονολόγου και με την έννοια ότι μετά από μια συνεδρία ομαδικής ψυχοθεραπείας, σειρά έχει να είσαι εσύ πάνω στη σκηνή και το κοινό κάτω. Λοιπόν, είναι εύκολα διαχειρίσιμο, γιατί είναι μια συνεδρία ομαδικής ψυχοθεραπείας, αλλά εγώ δεν αφήνω το κοινό να μιλήσει. Μιλάω μόνη μου. Είναι μονόλογος. Υπάρχει μια διάδραση με το κοινό, η αλήθεια είναι. Έχει κάποια στοιχεία stand-up παράσταση. Ταυτίζεται όμως το κοινό με αυτά που λες. Ταυτίζεται, ναι. Η αλήθεια είναι πως το κοινό ταυτίζεται, και όχι μόνο ηλικίες μεταξύ 20 και 40 περίπου, που αναφέρονται στο έργο, αλλά και μεγαλύτερες ηλικίες. Δηλαδή έχουν έρθει άτομα 50-60 χρονών και έχουν ταυτιστεί σε αρκετά σημεία, το οποίο ήταν πολύ όμορφο. Δυστυχώς ζούμε σε μια εποχή, Μαρία, που ανεξαρτήτως ηλικίας όλοι έχουμε τα ψυχολογικά μας. Κακά τα ψέματα. Έχουμε τα ίδια θέματα που μας απασχολούν όλους. Ναι, είναι κοινωνικό το ζήτημα. Πάντως, Μαρία, είναι αφορμή, με βάση αυτό που έτσι αποτυπώνεις και εσύ το έχεις καταγράψει μέσα σου, ότι είναι ένα κοινωνικό θέμα. Είναι αφορμή όμως, είναι μια καλή εποχή, θεωρούμε, για να εξαλείψουμε κοινωνικά στίγματα σε σχέση με την ψυχική υγεία? Νομίζω πως είναι μια καλή αφορμή, ειδικά μετά την καραντίνα, που είδαμε ότι υπήρχε και μια αύξηση σε διάφορες αποκλίνουσες, θα λέγαμε, μη συμπεριφορές, αλλά πολλά κινήματα βγήκαν πολύ πιο έντονα στην επιφάνεια, όπως το MeToo, για παράδειγμα. Κάτι νομίζω άλλαξε στο κοινωνικό πλαίσιο, αναζωπυρώθηκε λιγάκι ο κόσμος, συγκροτήθηκε, άρχισε να μιλάει για άλλα πράγματα, και να πέρα από σημασία. Τα κινήματα, ναι, επειδή αναφερόμαστε τώρα έτσι και στην ψυχοθεραπεία και πόσο θεραπευτική μπορεί να είναι και η τέχνη σε αυτό, πάρα πολλοί κόσμος πια αντιλαμβάνεται ότι έχει κατάθλιψη, επικοινωνεί, το λέει προς το έξω ότι έχει λειτουργική κατάθλιψη, ο ένας βοηθάει τον άλλον. Αυτό είναι το σημαντικό, η αποδοχή είναι το πρώτο βήμα για τη θεραπεία. Βέβαια. Η αποδοχή είναι το πρώτο βήμα για τη θεραπεία, εννοείται. Πλέον το καλό πιστεύω ότι δεν είναι ταμπού η ψυχοθεραπεία σε καμία περίπτωση. Δηλαδή όλο και περισσότερος κόσμος πηγαίνει. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ όμορφο δώρο που μπορεί να κάνει κάποιος στον εαυτό του. Βέβαια, στη συγκεκριμένη παράσταση τα πραγματευόμαστε όλα αυτά μέσα από το πρίσμα του κωμικού. Η παράσταση πραγματεύεται δύσκολα ζητήματα, όπως? Αλλά είναι κατά βάση κωμική. Ναι, πες μας κάποια δύσκολα ζητήματα που ήθελες, και είναι και προσωπικό σου στοίχημα να τα διαχειριστείς και στη σκηνή. Το προσωπικό μου στοίχημα, νομίζω το πιο δύσκολο κομμάτι, είναι να πιάσω τον παλμό του κοινού και όντως ο θεατής να ταυτιστεί και να γελάσει, να υπάρχει ρυθμός. Είναι ένα έργο κωμικό κατά βάση. Τώρα, τα κοινωνικά φαινόμενα που θίγεις μέσα από τα κοινωνικά φαινόμενα, ο ρατσισμός, η χονδροφοβία, η πατριαρχία, το οτιδήποτε συμβαίνει στο πλαίσιο το οποίο ζούμε τώρα στην Ελλάδα. Ό,τι νοσηρό δηλαδή διαχωρίζει την κοινωνία. Ναι, το διαφορετικό στη σεξουαλικότητα. Το διαφορετικό στη σεξουαλικότητα, φυσικά. Αυτός είναι και ο λόγος που έχουμε και δύο show στην παράσταση, από δύο πολύ ταλαντούχα πλάσματα. Έχουμε drag show και burlesque, που όλα κάπως δένουν αρμονικά μεταξύ τους. Η διαφορετικότητα, όλες αυτές οι γυναικοκτονίες οι οποίες
Υπάρχουν αυτή τη στιγμή πατριαρχία, εμφυλιβία. Όλα αυτά είναι κομμάτια που θίγονται. Είναι θέματα που θίγονται στην παράσταση. 2024 και ακόμη συζητάμε για ζητήματα και κοινωνικά φαινόμενα που θα έπρεπε ήδη να είχαν εξαλειφθεί, ειδικά σε μια κοινωνία του δυτικού αναπτυγμένου κόσμου. Και όλα αυτά μέσα σε εισαγωγικά βέβαια. Θεωρώ ότι ο δυτικός ανεπτυγμένος κόσμος δεν είναι και τόσο ανεπτυγμένος τελικά. Δηλαδή βλέπουμε τι συμβαίνει και σε ένα έτσι παγκόσμιο επίπεδο και με τους πολέμους. Οπότε χρειάζονται ριζικές αλλαγές, ναι. Σε αυτό βέβαια βοηθάει και το νομοθετικό πλαίσιο, γιατί βλέπουμε έχει ανοίξει και ο διάλογος πια παντού και για τον γάμο των ομόφυλων ζευγαριών. Όλα βοηθούν και το θέατρο, αλλά χρειάζονται βέβαια έτσι και κάποιες δράσεις και κάποιες νομοθετικές πρωτοβουλίες από ένα σημείο και μετά. Για να υπάρχει θωράκιση. Ναι, για να υπάρχει θωράκιση, έτσι ακριβώς. Ολοκληρώνοντας σιγά σιγά, τι μήνυμα θα ήθελες να στείλεις έτσι σε αυτή τη γλυκιά πρώτη καλημέρα που έχουμε, με αφορμή όλα αυτά βέβαια που συζητήσαμε στο κοινό? Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω πολύ που με καλέσατε. Κατά δεύτερον, σας περιμένω την Παρασκευή σήμερα στις 9 η ώρα, αλλά και την Κυριακή πάλι 9 η ώρα στο Red Jasper Cabaret Theater στην Κυψέλη. Όχι Μαρία, εγώ θα σου το αντιστρέψω αυτό. Θα σου πω ή θα σου πούμε, σε περιμένουμε Θεσσαλονίκη. Με πολύ μεγάλη μου χαρά. Με πολύ μεγάλη. Πρέπει να την επισκεφτώ. Έχει και ένα ενδεχόμενο μισό λεπτό. Πρέπει να την επισκεφτείς όχι μονάχα σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και σε καλλιτεχνικό επίπεδο. Πρέπει να παρουσιάσεις τη δουλειά σου στη Θεσσαλονίκη, γιατί είναι πολύ σημαντική. Συμφωνώ. Θέλω και εγώ πάρα πολύ. Και δεν ξεχνάμε ότι είναι και η πόλη που όχι γέννησε ακριβώς, αλλά έχει σκηνή stand-up comedy και θεατρικών μονολόγων. Έτσι. Βέβαια, και είναι γενέτειρα πολλών stand-up comedians Ελλήνων. Λοιπόν, άρα στο Red Jasper σήμερα. Στις 9 η ώρα, ναι. Για μία μόνη παράσταση. Η παράσταση παίζει από το 2022 στην Αθήνα. Οπότε τώρα στο Red Jasper θα κάνουμε 2 επετειακές παραστάσεις, όπως τις είπαμε, μετά τα Χριστούγεννα. Ωραία, πολύ ωραία. Καλή επιτυχία που είναι σίγουρη. Ούτως ή άλλως 2 χρόνια τα χειροκροτήματα ήταν θερμά. Και πάμε και σιγά σιγά φαντάζομαι θα πας και στα επόμενα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία, καλή χρονιά να έχεις με υγεία και πολλές καλλιτεχνικές επιτυχίες. Ευχαριστώ, καλημέρα.